μας ξεκινάει με τη εκκίνηση στην ποδηλασία με την πρώτη πεταλιά και τερματίζει ο ποδηλάτης με την τελευταία πεταλιά στη γραμμή του τερματισμού. Στο τρίαθλο δεν συμβαίνει αυτό, οπότε οτιδήποτε προσπαθούμε στο τρίαθλο να μιμηθούμε την ποδηλατική, να το πω έτσι, όχι μάλλον τακτική θα το έλεγα, τεχνική από την άλλη πλευρά, είναι τεράστιο λάθος, διότι μετά την ποδηλασία έχουμε στο τρίαθλο το τρέξιμο, το οποίο κιόλας λόγω της φύσης του είναι το δυσκολότερο. Δεύτερον, συνήθως όταν ξεκινάει το τρέξιμο γίνεται στις δυσκολότερες συνθήκες, συνήθως μεσημέρι, γιατί έχει προηγηθεί η κολύμβηση και το ποδήλατο, οπότε όταν ξεκινάει το τρέξιμο συνήθως οι θερμοκρασίες είναι πολύ δύσκολες. Αλλά και τελευταία έχει συσσωρευτεί και η κούραση από τα προηγούμενα αθλήματα και η μείωση της ενέργειας που έχει ο αθλητής. Οπότε οποιαδήποτε προσπάθεια να μιμηθούμε τους ποδηλάτες, να το πω έτσι, ουσιαστικά μας οδηγεί σε λάθος μονοπάτια. Εδώ βλέπουμε τώρα σε μια φωτογραφία μια άριστη αεροδυναμική, να το πω έτσι, στάση, η οποία βέβαια τριαθλητής την κάνει, αλλά και εδώ πάλι θα ήθελα να πω ότι έχουμε να συγκρίνουμε επαγγελματίες με ερασιτέχνες τριαθλητές. Μην μπερδευόμαστε λοιπόν με τη στάση που παίρνουν οι επαγγελματίες τριαθλητές σε σχέση με τους ερασιτέχνες. Πρέπει να κοιτάξουμε η απόδοση να βασίζεται στα δικά μας χαρακτηριστικά και τις δυνατότητες και όχι σε αυτό το οποίο είναι το ιδανικό. Το ιδανικό μας δείχνει το δρόμο πάντα, αλλά υποχρεωμένοι είμαστε να ακούσουμε αυτό που μας αφήνει το σώμα μας να κάνουμε και όχι αυτό το οποίο μπορούν να κάνουν οι επαγγελματίες που είναι έτσι και αλλιώς προπονημένοι και ουσιαστικά πάνω σε αυτό εκπαιδεύονται. Εδώ μια επίσης τέλεια αεροδυναμική στάση για το τρίαθλο. Θα σας δείξω αργότερα κάποιες διαφοροποιήσεις που έχουμε σε σχέση με τις αεροδυναμικές στάσεις και με τους περιορισμούς που μας δίνουν οι κανονισμοί. Για παράδειγμα, βλέποντας παρακάτω, θα σας δείξω εδώ πέρα σε πρώτη φάση ένα τριαθλητικό ποδήλατο σε σχέση με τη στάση που έχουν οι ποδηλάτες. Βλέπουμε ότι το τριαθλητικό ποδήλατο, αυτό το οποίο είναι για αγώνες non-drafting, θα αναφερθώ πρώτα στους αγώνες που είναι με το χρονομέτρο το ποδήλατο, διότι το Ολυμπιακό τρίαθλο με την ποδηλασία δρόμου έχουμε σχεδόν ταυτιστεί. Με ποια λογική? Ότι το Ολυμπιακό τρίαθλο είναι ένα αγώνισμα το οποίο είναι σε σιρκουί, είναι με μικρές διαδρομές, με κανονισμούς ποδηλάτων οι οποίοι είναι καθαρά ό,τι λέει η UCI, δηλαδή η Παγκόσμια Ομοσπονδία. Εδώ δηλαδή βλέποντας, θα προσπαθήσω να δείξω τη στάση του τριαθλητή που κάνει αγώνες drafting με του ποδηλάτη, ο οποίος επίσης κάνει αγώνες και ο κανονισμός της ποδηλασίας ορίζει το drafting. Άρα βλέπετε ότι είναι τελείως κοινός ο τρόπος με τον οποίο κάθονται οι ποδηλάτες. Τα χαρακτηριστικά είναι το ίδιο. Οπότε δεν μπορούν, γι' αυτό και οι τριαθλητές ουσιαστικά έχουν την ίδια ακριβώς λογική με την ποδηλασία, γιατί ακριβώς ο κανονισμός δεν αφήνει περιθώρια να διαφοροποιηθεί η στάση του ποδηλάτου. Στο ποδήλατο όμως του χρονομέτρου, αυτό το οποίο οι τριαθλητές κάνουν με τους αγώνες συνήθως της μεγάλης απόστασης, Half Ironman και Ironman, σε σχέση με τους ποδηλάτες που κάνουν τους αγώνες της ατομικής χρονομέτρησης, έχουν πάρα πολλές διαφορές, πολλές διαφοροποιήσεις στους κανονισμούς. Θα δείξω εδώ λοιπόν μια κλασική στάση ενός ποδηλάτη και βλέπετε πόσο κλειστές είναι οι γωνίες που έχουν στα χέρια σε σχέση με την στάση. Και αυτό γίνεται γιατί στην ποδηλασία, θα πω πολύ απλά, όπως είναι το τρίγωνο που είναι το ποδήλατο, εδώ είναι ο άξονας, εδώ είναι η σέλα. Στην ποδηλασία, αυτό εδώ πέρα πίσω η σέλα πρέπει να έχει 5 εκατοστά διαφορά, αν θυμάμαι καλά. Δεν μπορεί δηλαδή η μύτη της σέλας να έρθει πιο μπροστά από 5 εκατοστά πίσω από το κεντρικό άξονα. Στο τρίαθλο όμως, ο κανονισμός ορίζει ως 5 εκατοστά μπροστά. Έχει δικαίωμα ο αθλητής λοιπόν να έρθει μέχρι και 5 εκατοστά μπροστά από το κεντρικό άξονα. Πέρα από αυτό, στην ποδηλασία, όπως είναι του χρονομέτρου η μπάρα, υπάρχει ένας περιορισμός
σε σχέση με τον κεντρικό άξονα πόσο μπροστά μπορεί να είναι η μπάρα. Οπότε αυτό όλο αναγκάζει τους ποδηλάτες να μαζευτούν και να κάνουν πάρα πολλή έρευνα μέσα σε αυτά τα στενά όρια που τους αφήνει ο περιορισμός, ο κανονισμός, να μπορέσουν να περιοριστούν και να βγάλουν την καλύτερη δυνατή αεροδυναμική στάση. Στο τρίαθλο είμαστε πιο τυχεροί, θα το πω έτσι. Ο κανονισμός είναι πιο ελαστικός. Ακριβώς δίνει μεγαλύτερα περιθώρια να παίξει η σέλα μπροστά-πίσω, όπως και το μήκος εδώ πέρα που μπορεί να έρθει το τέλος της μπάρας, μπορεί να έρθει πιο μπροστά. Γι' αυτό και ήθελα γι' αυτό να σας δείξω περισσότερο, ενώ ποδηλάτες βλέπουμε πόσο μαζεμένοι είναι πάνω στο ποδήλατό τους, οι τριαθλητές βλέπουμε πόσο απλωμένοι είναι. Τώρα θα σας δείξω λίγο, εδώ. Βλέπουμε πόσο απλωμένοι είναι οι τριαθλητές, γιατί ακριβώς δεν έχουν αυτούς τους περιορισμούς που δίνει η ποδηλασία. Επίσης, κάτι πολύ βασικό που πολλές φορές οι ποδηλάτες έχουν μια πάρα πολύ αεροδυναμική στάση παρόλο τους περιορισμούς που τους δίνει ο κανονισμός, βάζουμε ένα πολύ βασικό παράγοντα σε αυτό το πράγμα, τη διάρκεια του αγωνίσματος. Ο ποδηλάτης που κάνει ατομική χρονομέτρηση έχει πάρα πολύ περιορισμένο χρόνο του αγωνίσματος. Συνήθως οι ατομικές χρονομετρήσεις μπορεί να είναι μέσα μεταξύ μερικών λεπτών, 10-15 λεπτών ή πιο μικρές χρονομετρήσεις, μέχρι και μία ώρα και 10 λεπτά οι μεγαλύτερες χρονομετρήσεις. Άρα, το να είναι μία στάση η οποία δεν είναι ξεκούραστη, θα το ονομάσω έτσι για το σώμα, δεν δυσκολεύει πολύ τους ποδηλάτες, γιατί σκοπός τους είναι να έχουν την αεροδυναμική για να μπορέσουν να έχουν την καλύτερη απόδοση για μία ώρα. Στους τριαθλητές δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Οι τριαθλητές συνήθως που χρησιμοποιούν αυτά τα ποδήλατα κάνουν αγώνες που κρατάει το λιγότερο 2 ώρες, που είναι το Half Ironman για τους επαγγελματίες, μέχρι και 4-5 ώρες που είναι το Ironman. Άρα δεν μπορεί ο αθλητής από φυσιολογικής άποψης να κρατήσει μια τόσο δύσκολα στάση πάνω στο ποδήλατο σε σχέση με ένα ποδηλάτι. Οπότε βλέπουμε ότι ενώ έχει εδώ πέρα παράδειγμα αεροδυναμικά πολύ καλή στάση ο αθλητής, είναι πολύ πιο ψηλά σε σχέση με αυτό που κάθονται οι ποδηλάτες. Εδώ θα ήθελα να δείξω μια διαφοροποίηση πάνω σε αυτό, επειδή το τρίαθλο, τι λέγαμε προηγουμένως, ότι ο ποδηλάτης σκοπός του είναι να ξεκινήσει από την πρώτη πεταλιά μέχρι και την τελευταία, να έχει τη δυνατότερη και την καλύτερη δυνατή απόδοση. Η μείωση της απόδοσης έρχεται καθαρά και μόνο από την κόπωση, τίποτα άλλο. Στο τρίαθλο όμως δεν παλεύουμε πάντα να έχουμε την καλύτερη δυνατή απόδοση και χρόνο στην ποδηλασία. Συνήθως το ποδήλατο είναι ένα μεταβατικό στάδιο για να μπορέσει να τρέξει καλά ο τριαθλητής. Άρα δεν προσπαθεί να βρει και μηχανικά τα εξαρτήματα του ποδηλάτου, τα οποία θα τον κάνουν να πάει γρηγορότερα. Περισσότερο ψάχνει να βρει αυτά τα εξαρτήματα τα οποία θα τον κάνουν να πάει γρήγορα μεν, ξεκούραστα δε, να χρησιμοποιήσει μετά τα πόδια του και για το υπόλοιπο του αγωνίσματος που είναι το τρέξιμο. Εδώ δείχνω, σε αυτές εδώ πέρα τις φωτογραφίες, θέλω να δείξω λίγο τις διαφοροποιήσεις, τι γίνεται. Ένας ποδηλάτης χρησιμοποιεί παράδειγμα μια πεταλιέρα, το μήκος του άξονα που γυρίζουμε το πετάλι, με 172,5 χιλιοστά. Αντίστοιχα, πολλοί τριαθλητές χρησιμοποιούν, όπως βλέπετε, το 165 χιλιοστά. Και εδώ πέρα, αν το δείτε σιγά σιγά, γιατί αυτό γίνεται? Γιατί οι μοίρες στο σώμα, όταν είναι 165 χιλιοστά ο βραχίωνας, σε σχέση με τον 172,5, δίνει πιο αμβλίες γωνίες, δίνει πιο μεγάλες γωνίες. Αυτό βοηθάει να κατέβει ο αθλητής πολύ πιο ξεκούραστος μυϊκά για να μπορέσει να τρέξει μετά. Παρόλο το ότι το 172,5 σαν εξάρτημα, να το πούμε έτσι, μπορεί να δώσει καλύτερους χρόνους και ο ποδηλάτης γι' αυτό χρησιμοποιεί το 172,5, πολλοί τριαθλητές χρησιμοποιούν αυτό τον μικρότερο βραχίωνα, παρά το ότι ξέρουν ότι θα είναι λίγο πιο αργή η χρόνη τους,
γιατί θα τους βοηθήσει μετά στο τρέξιμο, να κατέβουν λίγο πιο ξεκούραστα. Αυτό δεν είναι νόμος, έτσι. Αυτό είναι μια γενική, να το πω έτσι, φιλοσοφία που ακολουθείται από πολλούς αθλητές. Δεν σημαίνει ότι όλοι το εστερνίζονται. Πολλοί ποδηλάτες ή μάλλον τριαθλητές συνεχίζουν να χρησιμοποιούν τις πεταλιέρες τις οποίες χρησιμοποιούν και οι ποδηλάτες. Αλλά πάρα πολλοί, κυρίως από τους επαγγελματίες ξεκίνησε αυτό, άρχισαν να χρησιμοποιούν μικρότερες πεταλιέρες ακριβώς για αυτόν τον λόγο. Και αυτό το οποίο έχουν κάνει σε συνδυασμό σε σχέση με αυτό εδώ πέρα, να δούμε αν πούμε ότι το παπούτσι είναι εδώ και στην ποδηλασία το πετάλι ασκείται σε αυτή την πίεση, σε αυτό το σημείο του παπουτσιού, ας το πούμε στο μεγάλο δάχτυλο από κάτω, στο τρίαθλο πάρα πολλοί χρησιμοποιούν τα πετάλια πιο μέσα. Και γιατί γίνεται αυτό, όπως το πόδι φεύγει εδώ, οι τριαθλητές βάζουν πιο πίσω το σημείο που ακουμπάει το πετάλι. Αυτό γιατί απομονώνει περισσότερο τους μυς, να το πω έτσι, που δουλεύουν περισσότερο μετά στο τρέξιμο. Οπότε καταλαβαίνετε, αυτά είναι ένα παράδειγμα για να μπορέσετε να καταλάβετε ποια είναι η σημασία και για ποιο λόγο πολλά πράγματα γίνονται στο τρίαθλο, τα οποία είναι πολύ διαφορετικά από την ποδηλασία. Ένα παρόμοιο, να το πω έτσι, θέμα πάνω σε αυτό είναι ο τρόπος, μάλλον η συχνότητα που ακολουθούν οι ποδηλάτες σε σχέση με τους τριαθλητές. Έχουμε δει πολλές φορές τριαθλητές οι οποίοι προσπαθούν να μιμηθούν, να το πω έτσι, την τρομερά μεγάλη συχνότητα που έχουν οι ποδηλάτες. Αυτό μπορεί να λειτουργήσει θετικά για ένα μικρό χρονικό διάστημα, αλλά σε βάθος χρόνου θα είναι αρνητικό για τη συνέχεια του αγώνα. Κατά μέσο όρο οι ποδηλάτες σε σχέση με τους τριαθλητές έχουν γύρω στις 15 με 20 στροφές διαφορά το λεπτό. Αν ένας ποδηλάτης έχει 90 με 95, οι τριαθλητές έχουν συνήθως 75-80 το πολύ. Αυτό είναι φυσιολογικό και πρέπει να γίνεται. Είναι πολύ μεγάλη η διαφορά στην συχνότητα, όταν υπάρχει αυξημένη συχνότητα στην κατανάλωση της ενέργειας. Είναι πολύ μεγαλύτερο το κέρδος λοιπόν, γιατί όταν είναι αυξημένη η καρδιακή συχνότητα, όταν θα πάει ένας ποδηλάτης που δεν τον ενδιαφέρει η καρδιακή συχνότητα, γιατί αυτό είναι και το πιο σημαντικό, έτσι.